Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τι περιέχει ένα δέμα που παραλαμβάνω, το συγκεκριμένο είναι από το μήνα Νοέμβριο που τρέχει τώρα ο κατάλογος και πάμε κατευθείαν στα προϊόντα. Ένα από τα πιο αγαπημένα μου προϊόντα είναι από τη σειρά Novage Plus, το Comfort Oil to Milk Cleanser, ένα καθαριστικό προσώπου και προϊόντα μακιγιάζ, το οποίο από ελαιόδες μετατρέπεται όταν έρθει σε επαφή σε γαλάκτωμα. Οπότε, κάνετε μασάζ ώστε να αφαιρέσει πολύ καλά το μακιγιάζ, στη συνέχεια ξεπλένετε με γαλάκτωμα και ο καθαρισμός είναι βαθύς, αφήνει όμως το δέρμα ενυδατωμένο. Ένα προϊόν για το οποίο είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος είναι το καινούργιο μας άρωμα All or Nothing Amplified. Μόλις κυκλοφόρησε. Πρόκειται για ένα παρφάμ, καθαρό άρωμα λοιπόν, και οι αρωματοποιοί το έχουν σχεδιάσει έτσι, ώστε να έχει διάρκεια 10 ώρες και αρωματικό αποτύπωμα μέχρι και 70 μέτρα από το χώρο που βρίσκεται. Βρίσκεται αυτή που το φοράει, αυτός που το φοράει, αυτό υπόσχεται αυτό το άρωμα. Και όποια πάρει αυτό το άρωμα σε αυτό το κατάλογο, μπορεί να επιλέξει, και έχει επιλέξει εδώ πέρα η πελάτησα, ένα μανό που επίσης ήταν σε αυτή την παραγγελία και ένα κραγιόν και συγκεκριμένα από τη σειρά Color Stylist Day One. Κάποια απόχρωση που το έχει επιλέξει, δεν μπορώ να το ανοίξω γιατί είναι για πελάτησα, αλλά όποιος πάρει το άρωμα σε αυτόν τον κατάλογο έχει και αυτά τα δύο δώρα μαζί. Επιλέγετε εσείς απόχρωση και στο μανό και στο κραγιόν, έχει να επιλέξεις. Λοιπόν, επόμενο πράγμα που είναι μέσα στην παραγγελία είναι το Face Brush. Αυτό εδώ πέρα το πολύ χαριτωμένο σφουγγαράκι έχει πολύ λεπτές τριχούλες και το συγκεκριμένο το πήρε η ίδια πελάτησα για το ελαιόδες προϊόν καθαρισμού, που στη φάση που γίνεται γαλάκτωμα είναι κατάλληλο ένα τέτοιο βουρτσάκι, γιατί έχει πολύ λεπτές τριχούλες και μπαίνουν μέσα στους πόρους και καθαρίζουν πολύ καλά το δέρμα. Λοιπόν, best seller κρέμα ημέρας εδώ είναι η Royal Velvet, η συσφυκτική κρέμα που έχουμε με μαύρη ήριδα. Έχει δείκτη προστασίας SPF 15, πολύ σημαντικό η κρέμα ημέρας σας να έχει δείκτη προστασίας αν δεν φοράτε αντιλιακό, οπότε είναι μια κρέμα που συστήνω πάρα πολύ και λόγω της τιμής της και λόγω της ποιότητάς της και των ευχαριστημένων πελατών στα χρόνια που είμαι στην Oriflame. Και συνεχίζουμε. Εδώ έχουμε ένα BB cream και συγκεκριμένα είναι από τη σειρά Color και έχει και SPF 10. Ένα οικονομικό μικρό προϊόν που μπορείτε να έχετε πάντα μαζί σας. Έχει 3 αποχρώσεις και είναι και οι 3 πάρα πολύ ωραίες. Πάντα προτείνω τη μεσαία, έτσι που και εδώ πέρα είναι η light δηλαδή. Λοιπόν, μάσκες. Εδώ πέρα έχουμε από τη σειρά Love Nature την μάσκα Clarifying Face Mask. 95% φυσικά αισθητικά σε αυτά εδώ τα προϊόντα. Και επίσης η ίδια πελάτησα πήρε και τη μάσκα με ρόδι, η οποία αυτή είναι hydrating. Ισχύει το ίδιο, οπότε πολύ ωραία οικονομικά προϊόντα για το δέρμα σας να το περιποιηθείτε. Και επίσης έχει πάρει και το Refreshing Face Scrub, βλέπω εδώ, το οποίο εδώ αυτό το συγκεκριμένο είναι με cranberry. Στην ίδια φιλοσοφία αυτά τα προϊόντα. Έχουμε και μια μάσκαρα, την Hypnotic Depth, καινούρια μάσκαρα, για αυτήν δεν έχω reviews ακόμη, γιατί μόλις κυκλοφόρησε αυτόν τον κατάλογο. Αλλά γενικότερα σας αρέσουν πολύ μάσκαρες στο Oriflame και βλέπω ότι εμπιστεύεστε να δοκιμάζετε και τις καινούργιες. Αν και έχω, αν θέλετε να σας ζητήσω την περισσότερο ευπόλυτη μάσκαρα στα όλα αυτά τα χρόνια που είμαι στην Oriflame, και η μάσκαρα που χρησιμοποιούσε η Δέσποινα Βανδύ και πάντα μας έλεγε ότι έχει στις τσάντες της όταν ήταν το πρόσωπο της εταιρείας και συνεργαζόταν μαζί μας. Λοιπόν, θα σας το πω, είναι η Wanderlust. Και τέλος έχω εδώ πέρα και το Cleansing Sponge, αυτό το πολύ ωραίο σφουγγαράκι, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο για καθαρισμό προσώπου, για ντεμακιγιάζ, αφαιρεί πάρα πολύ καλά λοιπόν το μακιγιάζ και είναι επαναχρησιμοποιούμενο, οπότε δεν χρειάζεται να τελειώνετε πακέτα από cotton pads. Λοιπόν, αυτά εμπεριείχε αυτό το δέμα για το μήνα Νοέμβριο. Η αλήθεια είναι ότι περιμένω ακόμη 2 δέματα για τον ίδιο μήνα, αλλά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας αυτά, κυρίως λόγω του All or Nothing Amplified, που εγώ πρώτη φορά παραλαμβάνω και ανυπομονώ να δώσω στην κοπέλα που το πήρε. Όλα αυτά τα προϊόντα μπορείτε να τα βρείτε σε έκπτωση στο e-shop μου. Θα βρείτε κάτω στο link, κάτω στο bio εδώ στο κείμενο το link για το e-shop μου. Αν όμως θα θέλετε και να συνεργαστείτε με την Oriflame και να παίρνετε τα προϊόντα σας με έκπτωση, αλλά και να βγάλετε χρήματα από αυτή τη δουλειά,
Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος και είμαι team manager στην Oriflame. Σημαίνει λοιπόν ότι διαχειρίζομαι μια ομάδα συνεργατών σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο και είμαι υπεύθυνος για να αναπτύσσω τους συνεργάτες, να τους δείχνω τη δουλειά, να τους εκπαιδεύω, να τους βοηθάω να βγάλουν τα χρήματά τους μέσα από αυτή τη δουλειά. Η δουλειά περιέχει ταξίδια, εκπαίδευση, ομορφιά, ευεξία, πολλά δώρα παίρνουμε και στα συνεργάτες. Οπότε θα βρείτε κάτω στο κείμενο και το link αν θέλετε να γίνετε brand partner συνεργάτης μου. Επίσης μπορείτε να ξεφυλίσετε απλά τον κατάλογο, να μου στείλετε μήνυμα να ρωτήσετε ό,τι θέλετε, να αφήσετε τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Κάντε παρακαλώ και subscribe στο κανάλι μου αν σας άρεσε αυτό το βίντεο για να μπορείτε να δείτε και τα επόμενα, να ενημερώνεστε πότε θα κάνω επόμενη ανάρτηση. Και αν θέλετε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε επόμενη μου ανάρτηση.